Τα τελευταία κομμάτια της σειράς αυτής που αφορά την υπευθυνότητα είναι ήδη έτοιμα. Απλά πρέπει να γίνει να μπουν υπότιτλοι και είναι έτοιμα. Είπαμε ότι ήταν ένα πολύ μεγάλο ταξίδι. Ήταν ένα πολύ μεγάλο ταξίδι γνώσης. Ήταν ένα πολύ μεγάλο ταξίδι μετασχηματισμού. Ήταν ένα πολύ μεγάλο ταξίδι επικοινωνίας, όπου αποκτήθηκε πολλή τεχνολογική γνώση, αποκτήθηκαν πολλές εμπειρίες, δημιουργήθηκαν νέα εργαλεία. Τα σκυλάκια μου θα συνεχίζουν να γαυγίζουν πάντοτε, αυτό είναι κάτι το οποίο είναι μόνιμο. Και θα είναι έτοιμο σε λίγες ημέρες, όπως έχω πει, πλέον σε ένα αναβαθμισμένο master course. Ένα master course το οποίο δίνει εξειδίκευση μαζί με τα άλλα πακέτα της γραφής στο λευκό, της γραφής το σεμινάριο του έρωτα, το σεμινάριο στον πλούτο, δίνει μία εξειδίκευση στην ανθρωποκεντρική προσέγγιση. Όπως είπα και πάλι, αυτή η σειρά μαθημάτων που έχει πλέον αναβαθμιστεί σε master course, γιατί ακριβώς προχωράει πολύ βαθύτερα, σε ένα πολύ βαθύτερο επίπεδο, δεν αφορά μόνο γονείς, αυτή τη στιγμή εκπαιδευτικούς, αλλά και ειδικούς ψυχικής υγείας, θεραπευτές, ενεργειακούς θεραπευτές ή οποιοδήποτε άλλο θέλει να εμβαθύνει στο θέμα της υπευθυνότητας, αλλά και στην ανθρωποκεντρική προσέγγιση. Το ονομάζω Master Course γιατί έχει ως προαπαιτούμενο την δυνατότητα μιας βαθιάς δουλειάς με τον εαυτό. Και επίσης έχει ως προαπαιτούμενο να υπάρχει μια εμπειρία στο κομμάτι της όλων αυτών των διαδικασιών. Κατά προτίμηση, θεραπευτές οι οποίοι έχουν ολοκληρώσει ένα κύκλο εκπαίδευσης στην προσωποκεντρική κατεύθυνση, στην μη κατευθυντική παρεμβατικότητα, στο μη κατευθυντικό ψυχόδραμα. Χωρίς αυτό να αποκλείει και όλους τους άλλους θεραπευτές ή διευκολυντές ή καθοδηγητές όλων των άλλων προσεγγίσεων. Σύντομα λοιπόν, το Master Course για την υπευθυνότητα θα είναι έτοιμο με υπότιτλους στα ελληνικά, όχι μόνο για γονείς, αλλά και για οποιονδήποτε άλλο επιθυμεί να εμβαθύνει στο θέμα της υπευθυνότητας. Τι είναι άραγε αυτή η υπευθυνότητα και ποιοι είναι οι στόχοι μας, οι βαθύτεροι στόχοι μας, όταν εκπαιδευόμαστε στην υπευθυνότητα. Μια πολύ αγαπημένη μου, πριν από λίγες ημέρες που της είπα ότι κάνω αυτό και το μετατρέπω σε master course, μου είπε, της είπα την υπευθυνότητα, πώς θα κάνεις τους άλλους υπεύθυνους. Με κοίταξε και μου λέει πώς να κάνεις υπεύθυνο τον εαυτό σου. Φυσικά. Και όμως αγαπημένη μου με όμικρον ιώτα, εν τέλει αυτή η σειρά της υπευθυνότητας είναι εκπαίδευση σε κάτι πολύ βαθύτερο. Είναι εκπαίδευση σε κάτι το οποίο θα μπορούσα ούτε καν να το φανταστώ, πραγματικά δεν θα μπορούσα να το φανταστώ, ξεκινώντας αυτή τη σειρά διαλέξεων. Στην πραγματικότητα είναι η επανασύνδεση με το εσωτερικό μας παιδί. Ελπίζω, όπως αυτή η προσπάθεια με έφερε αντιμέτωπη με τόσα θέματα τα οποία έπρεπε να προσπεράσω
για να μπορέσω να τη συνεχίσω. Με έφερε αντιμέτωπη με τόση γνώση ξανά. Νιώθω ότι ήταν οπωσδήποτε επικοδομητική. Το ίδιο και εσάς, να σας οδηγήσει σε νέους δρόμους επικοινωνίας, επίγνωσης, μετασχηματισμού. Σύντομα λοιπόν, η σειρά για την υπευθυνότητα, η οποία έχει πλέον αναβαθμιστεί σε Master Course, θα είναι έτοιμη με υπότιτλους, όχι μόνο για γονείς, αλλά και για όσους θέλουν να δουλέψουν βαθύτερα το θέμα της υπευθυνότητας. Αφορά πλέον εξειδικευμένους και εξειδικευμένους θεραπευτές, ενεργειακούς θεραπευτές, συμβούλους ψυχικής υγείας, διευκολυντές, καθοδηγητές, αλλά και όποιον άλλον επιθυμεί να δουλέψει το θέμα της υπευθυνότητας σε ένα πολύ πολύ βαθύ επίπεδο. Ουσιαστικά αυτό το Master Course σε συνδυασμό ως πακέτο με τη σεμινάρια στη γραφή στο λευκό, με τα σεμινάρια έρωτα, με το σεμινάριο για τη γραφή στο λευκό, με το σεμινάριο για τον έρωτα, συνιστούν και το σεμινάριο για τον πλούτο, το οποίο είναι ακόμη σε κατάσταση εξέλιξης, συνιστούν ένα κομμάτι εξειδίκευσης στην ανθρωποκεντρική προσέγγιση. Θα τα πούμε ξανά.